το έμπειρο προσωπικό μας και την εγγύηση των συνεταιρισμών Πιερίας Σαμσούς Κατερίνης. Μπορείτε να μας βρείτε στα συνεργεία μας, στα γραφεία των συνεταιρισμών Αιγίνιο Πιερίας, Αβέρο Φέξη, Λόφου Μιλιάς και Μοσχοποτάμου, μαζί με τη Διοσέ και πολλές άλλες υπηρεσίες, όπως αίτηση συνδεδεμένης ενίσχυσης, αίτηση εξισωτικής αποζημίωσης, μητρώου εισρωών εκροών, ενημέρωση μητρώου εγωπροβάτων, μεταβίβαση δικαιωμάτων, βιολογική γεωργία. Συζητήστε μαζί μας. Μαζί βρίσκουμε τις λύσεις με σεβασμό στα δικαιώματά σου. Ως δε συνεταιριστική, η δική σου οργάνωση. Κεντρικό κατάστημα Τέρμα Παναγία Σουμελά Κατερίνη, δίπλα στη Νέα Γέφυρα Πέλεκα. Τηλέφωνο 23510 31431. 8 τηλεφωνικές γραμμές. Και στην ιστοσελίδα μας www.osdesυνεταιριστική.com. Ως δε συνεταιριστική, με σεβασμό στον αγρότη. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, 5η 7 Μαΐου του 2020 και είναι η πρώτη εκπομπή άμεσα κοντά σας μετά από την διακοπή που κάναμε λόγω των περιοριστικών μέτρων για τον κορονοϊό που έχουν ληφθεί. Αφήσαμε την εκπομπή μας στις 12 Μαρτίου, ενώ είχε ήδη εξελιχθεί αυτή η πανδημία και είχε έρθει και στην χώρα μας σχεδόν 2 εβδομάδες. Και τώρα λοιπόν είμαστε και πάλι κοντά σας μετά την άρση των περιοριστικών μέτρων στις μετακινήσεις κατά ένα μεγάλο μέρος, καθώς έχουμε ακόμη μπροστά και με το άνοιγμα των πρώτων καταστημάτων. Αυτό το χρονικό διάστημα έγιναν πολλά. Έγιναν και καλά όμως, έγιναν και άσχημα. Μέσα σε αυτό το διάστημα που είχαμε τους δρόμους ελεύθερους και άνετους, ασφαλτοστρώθηκαν από την κεντρική διοίκηση του Δήμου. Επίσης έγιναν εργασίες και γκρέμισαν κάποια ετοιμόρροπα κτίρια που ήταν επικίνδυνα για την δημόσια υγεία και για την ασφάλεια των διερχομένων από την Αντιδημαρχία Τεχνικών Έργων. Στον ΟΑΣΤ συμπληρώθηκαν λεωφορεία. Ανέλαβαν τα κτέλ 25 γραμμές. Προσθέθηκαν σήμερα μάλιστα, έχουν συμπληρωθεί τα 120 λεωφορεία από το κτέλ. Βέβαια θα πει κάποιος, όταν είχαμε επιβάτες δεν είχαμε λεωφορεία και τώρα που έχουμε λεωφορεία δεν έχουμε επιβάτες, λόγω του φόβου που υπάρχει. Ωστόσο έγιναν, όπως είπαμε, και αυτά τα καλά, καθαρισμό στο δεύτερο δημοτικό διαμέρισμα. Όμως έρχονται και ακόμα πιο άσχημα, όπως φαίνεται, και κυρίως στην οικονομία, στις επιπτώσεις που θα έχει αυτή η πανδημία, και άρχισαν να γίνονται αισθητές πρώτα στην αγορά, που όπως είπαμε άνοιξαν μερικά καταστήματα από την περασμένη Δευτέρα και την άλλη εβδομάδα επίκειται και η λειτουργία επιπλέον καταστημάτων. Γι' αυτό το χτύπημα στην οικονομία και στην αγορά θα μιλήσουμε τώρα με τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη, που θα δούμε σε λίγο στην οθόνη της τηλεόρασής μας και στον Skype. Κύριε Φιλιππίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους και χρόνια πολλά. Χρόνια σας πολλά. Κύριε Φιλιππίδη, ήδη έχουμε 4 μέρες σήμερα που κάπως λειτουργούν μια ομάδα καταστημάτων. Πώς φαίνεται η κίνηση αυτές τις πρώτες μέρες μετά τα μέτρα για τον κορονοϊό? Υπολειτουργούν όπως αναμενόταν. Αυτό ακριβώς περιμέναμε κι εμείς, αυτό ξέραμε ότι θα συμβεί. Και πάση περιπτώσει, ο κόσμος πολύς κατεβαίνει, γιατί από ό,τι ξέρετε ο κόσμος ήταν κλεισμένος στα σπίτια του κοντά στις 40 μέρες. Φυσικό ήταν να βγουν από τα σπίτια τους, να χαρούν τον καλό καιρό, αλλά βγαίνουν περισσότερο για να το διασκεδάσουν, για να περάσουν καλά, για να αλλάξουν το περιβάλλον τους, αλλά όχι για να ψωνίσουν. Ποιες είναι οι προβλέψεις σας επομένως σε αυτό το κλίμα για τις επόμενες εβδομάδες, από την πρώτη εβδομάδα που θα ανοίξουν και τα υπόλοιπα καταστήματα, και φυσικά μετά έρχεται και το άνοιγμα και των καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος? Να σας πω, καταρχάς, δικαίως η αγορά κάποτε έπρεπε να ανοίξει. Δεν μπορούσε να παραμένει κλειστή επί μήνες ολόκληρους, δεν μπορεί να μην ανοίγαμε ποτέ.
Το ζητούμενο είναι ότι θα ανοίξει η αγορά τη Δευτέρα, αλλά ανοίγει λαβωμένη άσχημα. Δυστυχώς τα μέτρα δεν υπάρξαν. Δυστυχώς για αυτά τα μέτρα τα οποία συζητάει η κυβέρνηση δεν μας αφορούν κατά μείζωνα λόγο. Άρα λοιπόν, εάν δεν ληφθούν πραγματικά μέτρα για όλο αυτό που συνέβη στο δίμηνο στο οποίο ήμασταν κλειστά με μηδενικούς τζίρους και μηδενικά ταμεία, δυστυχώς η κυβέρνηση θα πληρώσει το τίμημα όταν θα έρθει όλο. Εσείς ως Εμπορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης έχετε εκπονήσει κάποια μέτρα, κύριε Φιλιππίδη, από ό,τι γνωρίζουμε και τα καταθέσατε στην κυβέρνηση, έτσι. Τι περιλαμβάνουν αυτά τα μέτρα, η πρότασή σας ποια είναι? Εμάς η πρότασή μας ήταν μια λύση σωτηρίας, αλλά λύση σωτηρίας όλων. Καθότι σε ένα ναυάγιο, γιατί ναυάγιο ήταν αυτό που πάθαμε το προηγούμενο δίμηνο, δεν κάνεις διακρίσεις, δεν διακρίνεις ποιος είναι ψηλός κοντός για να πετάξει στο ζωσίβιο. Ούτε διακρίνεις βιώσιμους και μη βιώσιμους. Αυτά είναι αστεία πράγματα, κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Εμείς κάναμε μια πρόταση. Η πρόταση λοιπόν περιλάμβανε δύο πλατφόρμες. Στη μία πλατφόρμα αναφερόταν τα χρέη όλα τα οποία δημιουργούνται από την ημέρα του κλεισίματος μέχρι την ημέρα του ανοίγματος. Και στη δεύτερη πλατφόρμα το ίδιο ακριβώς, με μια διαφορά, ότι στην πρώτη πλατφόρμα αθροιζόταν 100% των χρεών, στη δεύτερη πλατφόρμα 40% των χρεών. Μιλάτε για ενίκεια, μιλάτε για εύκα, έτσι? Μιλάω για ενίκεια, μιλάω για εισφορές, για μισθούς. Γιατί όσοι είχαν σε αναστολή εργασίας, οι εργαζόμενοι πήραν τα 800 ευρώ από το κράτος, είχαν κάποια στήριξη, έτσι? Σωστό είναι αυτό που λέτε. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Μιλάμε για ό,τι περισσεύει. Μιλάμε για τα θέματα του ρεύματος, των τηλεφώνων κλπ. Όταν έχεις μηδενικό ταμείο, δεν είσαι ικανός να πληρώσεις τίποτα απολύτως. Πάμε λοιπόν στη συνέχεια αυτού του προγράμματος. Αυτό λοιπόν αθροίζουμε και φυσικά περιλάμβανε και επιταγές, δόσεις δανείων, δόσεις εφορίας, δόσεις ασφαλιστικών ταμείων κλπ. Αυτό λοιπόν αθροιζόταν σε ένα σύνολο και αυτό το σύνολο ζητούσαμε να το πληρώσουμε σε 60 μήνες. Τώρα θα μου πείτε, όλοι αυτοί που θα μέναν απλήρωτοι θα γινόταν. Δεν θα έμενε κανείς απλήρωτος. Το κράτος αναλάμβανε την αποπληρωμή απευθείας σε αυτόν τον ανθρώπο, χωρίς να δώσει λεφτά στο χέρι σε κανέναν από εμάς. Απευθείας θα πλήρωνε όλους τους δικαιούχους των χρεών. Αυτόματα τι θα συνέβαινε? Θα γινόταν η εξής διαδικασία. Δεν θα έσπανε η καταναλωτική αλυσίδα, δεν θα μειωνόταν η ικανότητα κανενός να μπορεί την επόμενη μέρα να είναι δυνάμει καταναλωτής. Έτσι πώς το κάνει η κυβέρνηση, με το να παίρνουν 60% ιδιοκτήτες από τα ενίκια, να μειωθούν οι μισθοί αύριο που θα μειωθούν 100% και όλοι όσοι δεν έχουν δουλειά και η δουλειά δεν θα υπάρχει, θα παίρνουν το προσωπικό τους εκπεριτροπής εργασίας και μόλις πέρασαν 45 μέρες πιθανότατα και τις απολύσεις. Αυτόματα χάνεται η καταναλωτική κοινωνία. Εάν χαθούν οι καταναλωτές, είναι δώρο άνοδωρο που ανοίγει η αγορά. Διότι με τους καταναλωτές δουλεύει η αγορά και αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Εμείς λοιπόν τι ζητήσαμε? Πίστοση χρόνου. Δεν ζητήσαμε ούτε δανεικά, ούτε να μας δανεικά και αγύριστα, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Ζητήσαμε πίστοση χρόνου. Ποιος μπορούσε να πιστώσει το χρόνο? Το κράτος. Μην ξεχνάτε ότι ο Ντράγκη είπε κάτι χειρότερο από εμάς. Είπε να αναλάβουν όλα αυτά τα χρέη τα κράτη. Και το είπε μετά από μας. Εμείς το είπαμε να μείνει πιο μπροστά. Ενώ εσείς ζητάτε δανεικά κατά κάποιο τρόπο, κύριε Φιλιππίδη, από ό,τι καταλαβαίνουμε, έτσι. Δανεικά, ένα δάνειο από την κυβέρνηση ζητάτε. Εμείς ζητάμε η κυβέρνηση να εγγυηθεί ένα μάλλον να παραλάβει ένα κεφάλαιο από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Να πληρώσει τις υποχρεώσεις σας. Το οποίο θα το διαθέσει για την πληρωμή των υποχρεώσεων. Τις οποίες όμως υποχρεώσεις μας εμείς θα τις πληρώσουμε σε χρόνο που πραγματικά μπορούμε. Και όχι σε 75 μέρες τις επιταγές. Σκεφτείτε τι θα γίνει 15 Ιουνίου. Ποιος θα μπορέσει να πληρώσει τις επιταγές μέσα σε ένα μήνα όταν του τρέχουν όλα τα υπόλοιπα χρέη? Πώς θα πληρώσει η αγορά δηλαδή όταν δεν θα υπάρχει τζίρος και ο τζίρος θα κυμαίνεται μεταξύ 10 και 20% στο πρώτο διάστημα που θα ανοίξουμε? Αυτά είναι κάποια σχέδια που δεν τα καταλαβαίνουμε κιόλας. Και με όλες τις δυσκολίες που παρουσιάζονται, πώς θα ανοίξει η αγορά, με ποιες συνθήκες θα ανοίξει η αγορά, πόσοι θα μπαίνουν μέσα σε ένα κατάστημα, ποια θα είναι η διαδικασία, θα φοράει τα ρούχα κάποιος ή δεν θα φοράει τα ρούχα. Και αν τα φοράει ο επόμενος, θα έχει το κουράγιο να τα βάλει.
ή θα φοβάται και δεν το κάνει. Μάλιστα, εδώ υπάρχουν πολλά ζητήματα. Πριν υπάρξουν όλα αυτά τα ζητήματα τον Ιανουάριο του 2020, ο τζίρος ήταν πτωτικός, παρά το ότι δεν είχαμε όλα αυτά τα προβλήματα. Φανταστείτε τι έχει να γίνει σήμερα, με όλη αυτή την κακή ψυχολογία, την έλλειψη χρημάτων και τον φόβο, τι θα γίνει στην αγορά. Εάν δεν καταλαβαίνουμε και αυτά, ή αν και ακόμη και αυτά είναι ψηλά γράμματα, τότε δυστυχώς τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για όλους μας, γιατί δυστυχώς δεν μπορεί να βρεθεί λύση. Μετά την αποστολή αυτών των προτάσεων προς τα αρμόδια υπουργεία, είχατε κάποια απάντηση, κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας, να σας πει ότι έστω το μελετάμε? Δεν είχαμε το παραμικρό. Φοβάμαι ότι η επιστολή πήγε στις καλέντες, παρά το γεγονός ότι είχε 32 υπογραφές από όλους τους εμπορικούς συλλόγους του Βορείου Ελλάδος. Φοβάμαι ότι δεν διάβασε κανένας. Πολλοί θα ήταν οι έξυπνοι οι οποίοι θα σκεφτήκαν ότι γίνονται αυτά τα πράγματα, γιατί ξέρετε στην Ελλάδα οι μισοί πουλάνε μυαλό στους άλλους μισούς. Αυτό είναι ένα πρόβλημα φυσικά. Μην ξεχνάτε ότι η περιφέρεια είναι μαζί μας αυτή την πρόταση, γιατί και ο κύριος Γιουτίκας υποστήριξε την πρόταση και την έστειλε και αυτός κάτω, αλλά δυστυχώς απάντηση δεν έχει κανένας από εμάς. Έχουν ληφθεί μέτρα, τα οποία δυστυχώς δεν αφορούν τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Μην ξεχνάτε ότι χθες ο κύριος Γεωργιάδης έκλεισε το ΤΕΠΙΧ, λέγοντας ότι έχει συμπληρωθεί το ποσό. Πότε πρόλαβε και συμπληρώθηκε, ποιοι είναι αυτοί που μπήκανε και πότε πρόλαβαν και τους κρίνανε και τους εγκρίνανε να πάρουν τα δάνεια. Εδώ τώρα πρέπει να σταματήσει η κοροϊδία αν θέλουμε να σώσουμε την αγορά. Αλλιώς μεταφέρουμε το ντουβάρι λίγες μέρες πιο κάτω, θα χτυπήσουμε όλοι και το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι κάθε μη βιώσιμος θεωρούμενος από την κυβέρνηση θα παίρνει μαζί του βιώσιμους με το σκεπτικό που έχει η κυβέρνηση. Οπότε σκεφτείτε τι έχει να γίνει, σκεφτείτε πόσος κόσμος θα χαθεί σε αυτή τη συγκυρία, πόσοι άνθρωποι οι οποίοι παλέψαν επί 10 ολόκληρα χρόνια βάζοντας μπροστά τις περιουσίες τους ή βάζοντας μπροστά ένα τεράστιο αγώνα δεκαετίας, βρέθηκαν σε αυτή την κρίσιμη στιγμή για να χάσουν τα μαγαζιά τους, να χάσουν τις περιουσίες τους. Εάν δεν τα σκεφτούν όλα αυτά, λυπάμαι ότι δυστυχώς υπάρχει πρόβλημα. Μάλιστα. Βλέπετε λοιπόν να βάζουν λουκέτο αρκετά καταστήματα, αν δεν είναι και ένεση αυτή από την κυβέρνηση. Θα χάσουν τη δουλειά τους οι εργαζόμενοι. Είναι μια πολύ δυσάρεστη προοπτική αυτή που εμείς η πρόταση που κάναμε είναι να μην χάσει κανένας. Η πρότασή μας είναι win-win. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Όχι ότι είμαστε οι καλοί Σαμαρίτες και άλλοι είναι οι κακοί Σαμαρίτες. Λοιπόν, να μην τρελαθούμε. Γιατί κατά αυτόν τον τρόπο μπορεί να λειτουργήσει η αγορά και η κατανάλωση. Μην ξεχνάτε ότι η Ελλάδα στηρίζεται η οικονομία της σε δύο πυλώνες, γιατί η βιομηχανία δεν υπάρχει όσο και αν θέλουμε να κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Η Ελλάδα στηρίζεται στην κατανάλωση και στον τουρισμό. Ο τουρισμός έχει χτυπηθεί ανεπανόρθωτα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανακάψει τουλάχιστον μέσα στο 2020 και αυτό το αντιλαμβάνεστε όλοι. Και εκεί χρειάζεται πολύ μεγάλη βοήθεια για να μην το χάσουμε τον τουρισμό και για τα επόμενα χρόνια. Άρα λοιπόν, εκείνο που θα πρέπει να στηρίξουμε πια είναι το δεύτερο ποδάρι, το οποίο είναι η κατανάλωση. Εάν χαθεί και αυτό, χαθήκαμε. Μάλιστα. Δεν παίρνει μπρος η οικονομία με τίποτε. Εμείς κάναμε μία πρόταση, εάν και εφόσον δεν ακολουθήσουμε μια τέτοια γραμμή, λυπάμαι, αλλά θα δείτε τα αποτελέσματα του Σεπτεμβρίου. Ας ελπίσουμε, κύριε Φιλιππίδη, τελικά η κυβέρνηση να ακούσει τις προτάσεις σας και να δώσει αυτό το δάνειο που λέτε για να στηριχτεί η αγορά και να μην έχουμε αυτή την πρόβλεψη να υλοποιείται μπροστά μας. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή στην εκπομπή. Η κυβέρνηση ούτε καν ασχολήθηκε με την πρότασή μας, ούτε καν... Να δούμε ίσως μετά τις πιέσεις που θα υπάρξουν, μήπως. Να σας πω ένα πράγμα. Εάν ήταν να γίνει κάτι, θα είχαμε συζητήσει ήδη με την κυβέρνηση. Δεν υπάρχει καμία επαφή. Πολύ πιθανόν να τη θεώρησε εξωπραγματική. Δεν ξέρω τι, υπάρχουν σοφοί εκεί που σκέφτονται διαφορετικά. Υπάρχουν και άλλοι φυσικά και μέσα από το χώρο μας οι οποίοι δυστυχώς λένε άλλα πράγματα. Πολύ πιθανόν να ενέκρινε τις δικές τους σκέψεις. Εμένα η άποψή μου είναι ότι ούτε καν τη διάβασε κανένας, μάλλον πήγε στις καλένδες μαζί με τις χιλιάδες επιστολές που πηγαίνουν κάθε μέρα. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Το ζήτημα είναι ότι εμείς αυτό που μπορούσαμε να κάνουμε το κάναμε, πιέζουμε και πιέσαμε. Από εκεί και πέρα θα δούμε ποιος έχει δίκιο, αλλά δυστυχώς για εμάς και για την κυβέρνηση, όταν θα βρεθεί το δίκαιο, όταν θα βρούμε ποιος έχει δίκιο, θα είναι πολύ αργά για όλους μας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φιλιππίδη. Καλή συνέχεια. Καλά, καλό απόγευμα.
Καλό απόγευμα. Ακούσατε τις δυσίωνες προβλέψεις από τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη, σχετικά με την αγορά. Ο ίδιος έχει πει και σε προηγούμενες συνεντεύξεις ότι κινδυνεύει να μπει τα φόπλα, λοιπόν, να χαθούν θέσεις εργασίας, να κλείσουν καταστήματα, εάν τελικά η κυβέρνηση δεν δώσει αυτά τα δάνεια. Εκτός από αυτό το πρόβλημα του κορονοϊού, όμως, μέσα σε αυτή την περίοδο, έχουμε και ένα άλλο πρόβλημα, ένας ιός, όπως έτσι χαρακτηρίζεται, της καύσης απορριμμάτων, που επιχειρεί και σχεδιάζει η τσιμεντοβιομηχανία του Τιτάνα στην Ευκαρπία. Ένα πρόβλημα που υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, θα έλεγα, εκεί στην περιοχή της Δυτικής Θεσσαλονίκης, αλλά που τώρα πλέον παίρνει μια διαφορετική μορφή και αυτά θα τα συζητήσουμε εδώ με τους καλεσμένους μας. Απλώς θα παρακαλούσα και τον σκηνοθέτη μας, τον κύριο Αντώνη Καλογιάννη, για λίγο να ρυθμίσει τον κλιματισμό της αίθουσας και εμείς να συνεχίσουμε το θέμα μας με τους καλεσμένους μας εδώ που είναι. Και θα τους δούμε σε λίγο στην οθόνη μας. Ο κύριος Μιχάλης Σπάσος, εκπαιδευτικός, μηχανολόγος, ηλεκτρολόγος, τον βλέπουμε στην οθόνη μας, ο οποίος είναι και πρόεδρος του πρώτου συλλόγου γονέων του Δημοτικού Σχολείου της Ευκαρπίας, και ο κύριος Στράτος Φουρλάκης, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου Φίλοι του Δάσους. Τον βλέπουμε. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλησπέρα σας, κύριε Φουρλάκη. Λέμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα σχέδιο καύσης απορριμμάτων από το εργοστάσιο του Τιτάνη εκεί στην Ευκαρπία, που σας βρίσκει αντίθετους και βρίσκει αντίθετη όλη την κοινωνία της Δυτικής Θεσσαλονίκης. 114 σύλλογοι έχουν υπογράψει ένα ψήφισμα ενάντια σε αυτό που επιχειρείται να γίνει, με μια τροποποίηση των περιβαλλοντικών όρων λειτουργίας της τσιμπενοβιομηχανίας. Οι αντιδράσεις και οι δράσεις αυτές εναντίωσης είναι σχεδόν καθημερινές. Τελευταία σήμερα είχαμε πάλι στο Δημαρχείο του Παύλου Μελά άλλη μια κινητοποίηση. Πριν από λίγες μέρες επίσης ήσασταν όλοι εκεί, στο διοικητήριο πριν λίγο καιρό. Ακόμη λοιπόν μέσα σε αυτή την περίοδο. Και τι πάει να γίνει? Το εργοστάσιο ζήτησε τροποποίηση το Δεκέμβριο των περιβαλλοντικών όρων για να μπορεί να καίει νέα καύσιμα που προέρχονται, είναι υπολείμματα της ανακύκλωσης. Αυτά τα καύσιμα, γίνεται ανακύκλωση των απορριμμάτων, για να το πούμε πιο απλά. Μένει ένα υπόλοιπο που δεν μπορεί περαιτέρω να ανακυκλωθεί, αποτελείται από χαρτί και πλαστικό, και αυτό λοιπόν το υπόλοιπο γίνεται καύσιμη ύλη. Θα το πάρει το εργοστάσιο και θα το χρησιμοποιήσει λοιπόν ως καύσιμη ύλη. Οι τοπικοί φορείς εδώ, η αυτοδιοίκηση, οι δήμαρχοι, αλλά και επιστήμονες που θα ακούσουμε σε λίγο, λένε ότι η καύση αυτών των απορριμμάτων είναι επικίνδυνη. Να μας πει ο κύριος Μιχάλης Σπάσος πώς ξεκίνησε αυτή η αντίδραση, πώς οργανώθηκε λοιπόν αυτή η κίνηση των 114 συλλόγων. Να σας ευχαριστήσω και εγώ που μας καλέσατε στην εκπομπή σας. Ήταν μια φυσική αντίδραση των συλλόγων. Είναι 116, σήμερα προσθέθηκαν άλλοι 2 συλλόγοι και συνεχώς γιγαντώνεται αυτό το πράγμα. Αυτή η καθολική αντίδραση δείχνει το όλο αρνητικό αποτύπωμα που έχει όλα αυτά τα χρόνια η τσιμεντοβιομηχανία Τιτάνη στην περιοχή. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν αντιδράσαν ούτε 5 ούτε 10, αλλά 116 σύλλογοι, σωματεία και φορείς, όχι μόνο από το Δήμο Παύλου Μελά, γενικότερα από τη Δυτική Θεσσαλονίκη. Και όλο αυτό ξεκινάει από εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπου συνεχίζεται και τώρα, καθώς κάτοικοι συνεχίζουν να έχουν ακόμη παράπονα από την τρομερή χορύπανση που υπάρχει, από διαρροές. Πριν από 10 μέρες είχαμε διαρροή ένα νέφος σκόνης ρήπων, δεν ξέρουμε τι είναι. Ρωτήσαμε, δεν μας απάντησε κανείς. Κάλυψε σχεδόν όλη την Ευκαρπία. Υπάρχουν πράγματα που δεν τα έχει κάνει ακόμα ο Τιτάνας και τα είχαμε ζητήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και όλο αυτό το αρνητικό αποτύπωμα είναι καθυλωμένο μες στο μυαλό των πολιτών, οι οποίοι, δηλαδή δεν είναι μόνο η καύση, ήταν και όλα τα υπόλοιπα. Η καύση απλά ήρθε και έκατσε ως συνισταγόν που ξεχύλισε το ποτήρι. Τώρα. Ναι, κύριε Σπάσο, γιατί λέω ότι η καύση, αυτό που λέτε, η καύση εναλλακτικών μορφών καυσίμων από τον Τιτάνα, ξεκινά το 2014, έτσι δεν είναι? Από τότε έχει την άδεια. Ναι, η ιστορία ξεκίνησε πιο μπροστά. Η εταιρεία μας λέει. Ναι. Και από το 2010. Μπράβο, η εταιρεία το έχει ξεκινήσει, αλλά η περιφέρεια, ναι. Κοιτάξτε λίγο. Δυστυχώς έχουν βαφτίσει όλα τα καύσιμα εναλλακτικά. Και εναλλακτικά μέσα μπορούμε να ονομάζουμε από βιομάζα, όπως είναι ο ριζοφλοιός ή ο βακόσφορος, που ενδεχομένως να είναι κάτι άκακο, μέχρι και αστικά απορρίμματα και λιματολάσπη. Η ιστορία ξεκίνησε το 2010 πρώτη φορά, όπου ο Τιτάνας είχε ζητήσει όλα αυτά τα εναλλακτικά καύσιμα που για μένα δεν πρέπει να κακώς θεωρούνται έτσι.
Λοιπόν, όπου τότε η τοπική κοινωνία σύσσωμη αντέδρασε και κατάφερε με την τότε νομαρχία να το αποτρέψει. Επανήλθε το 2014 ο Τιτάνας με ένα άλλο κόλπο, ότι το περνάω σιγά-σιγά. Το 2014 πέρασε να καίει Βαβακόσφαιρο και Ριζοφλοιό και υπολείμματα ανακύκλωση. Αυτά είναι που είπατε προηγουμένως. Αυτό που πέρασε τώρα ο Τιτάνας και το περνάει με ανήθικο τρόπο, είχατε προηγουμένως και θέμα με τον κορονοϊό και παίρνοντας την ευκαιρία από εκεί πέρα. Με τελείως ανήθικο τρόπο, όταν όλοι είμαστε κλεισμένοι στα σπίτια μας, σεβόμενοι τα μέτρα που έχει θεσμοθετήσει η κυβέρνηση σε σχολεία, σε εμπορικούς χώρους κτλ. Που μιλούμε προηγουμένως προς τον εμπορικό συλλόγο, βλέπουμε τον Τιτάνα ξαφνικά και το Υπουργείο Περιβάλλοντος μας περνάει την καύση αστικών απορριμμάτων. Το RDF και SRF, για να καταλάβει ο κόσμος τι είναι, μιλάμε για καύση αστικών απορριμμάτων, δηλαδή αυτά που είναι στους πράσινους κάδους, πηγαίνουν σε κάποιο ειδικό εργοστάσιο που γίνεται μια επεξεργασία, φεύγει το νερό και γίνεται κάτι σαν πέλτη, για να καταλάβετε. Το SRF είναι ειδικός κωδικός και αναλόγως τι ποσοστό πλαστικού ή χαρτιού ή φάσματος ή οτιδήποτε άλλο έχει, καταλάβετε τι πετάμε στους πράσινους κάδους, αυτό θα πηγαίνει για καύση. Αυτό είναι το οποίο έχουμε την αντίδρασή μας, γιατί καθώς δεν είναι μόνο καύση αστικών απορριμμάτων, μιλάμε για μια τσιμεντομηχανία που είναι μέσα στον αστικό ιστό. Και όλα τα υπόλοιπα που είπα στην αρχή ότι έχουν δημιουργήσει καθυλωμένα μέσα στο μυαλό του κάθε πολίτη της περιοχής, είναι ότι μιλάμε για μια τσιμεντομηχανία που είναι δίπλα στα σπίτια μας, μέσα στις πόλεις μας, όπως είναι μια εκκλησία στην ουσία. Το βλέπουμε ως μια ακρόπολη, ας πούμε, και πάνω μια εκκλησία μέσα στην περιοχή μας, όπου δυστυχώς αυτό το πράγμα μας σαχώνει όλους. Μιλάμε για καύση αστικών απορριμμάτων, μια αφιλεγόμενη καύση. Και ο Τιτάνας, μάλιστα στην αιτιολογία του, και με αυτό έτσι να σας το ολοκληρώσω το πρώτο κομμάτι, είναι ότι στην αιτιολογία του, και αυτό μας κάνει, δεν ξέρω αν πρέπει να γελάσουμε ή να κλάψουμε ή να θυμώσουμε, γράφει ότι εγώ και από το 2014 αναλυτικά καύσιμα. Δηλαδή προσπαθεί να το περάσει τώρα ότι εντάξει, δεν είναι τίποτα αυτό, είναι κάτι ακόμα. Δεν είναι κάτι ακόμα αυτό, και ένα αυτό και δεύτερον. Μιλάμε για καύσιμα τα οποία θα μπορούσε, ας πούμε, ο Τιτάνας λέει για να ρηπαίνουν λιγότερο το περιβάλλον. Άρα στην ουσία παραδέχεται έμεσα ότι ρήπαινε τόσα χρόνια και του λέμε εμείς, από τη στιγμή που είσαι μέσα στην αστική περιοχή, όπως εμάς η πολιτεία μας έχει θεσμοθετήσει να καίμε π.χ. φυσικό αέριο για να μην ρηπαίνουμε το περιβάλλον με το πετρέλαιο ή οτιδήποτε άλλο, θα πρέπει ο Τιτάνας ή να σεβαστεί και να καίει το φυσικό αέριο ή κάποιο άλλο καύσιμο το οποίο ρηπαίνει πολύ λιγότερο και από τα RDF, SRF και από το petcoke που καίει αυτή τη στιγμή, που είναι και αυτό ένα ζήτημα σοβαρό, αυτή τη στιγμή καίει κάρβουνο ο Τιτάνας, ή από την άλλη, αν δεν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα, γιατί αυτό είναι και η αλήθεια που πρέπει να βγει προς τα έξω, θα πρέπει να μας πει για ποιο λόγο επιμένει τόσο πολύ και δεν καίει φυσικό αέριο και θέλει να καύσει RDF. Ακούγεται από πάρα πολλούς επιστήμονες κτλ. Ότι υπάρχουν κάποιες επιδοτήσεις. Εμείς δεν θέλουμε να βάλει το κέρδος του πάνω από την υγεία μας, γιατί είναι δίπλα στα σπίτια μας. Αν το θέλει αυτό, έχουν προτείνει κατά καιρούς οι σύλλογοι και οι δήμοι κτλ. Τη μετεγκατάσταση αυτών των τσιμεντομηχανών που είναι μέσα στον αστικό ιστό. Κάποια στιγμή θα πρέπει τέλος η πολιτεία να σκύψει και να αποσυμφορήσει τις περιοχές εδώ πέρα. Μάλιστα. Πρέπει να βοηθούμε στην ανάπτυξη και όχι στην ανάπτυξη βάρος των πολιτών. Θα δούμε, και επειδή επικοινωνήσαμε όσο οφείλαμε και με την εταιρεία Τιτάν, και για να έχουμε κάποιον εκπρόσωπο, δεν έχουν φυσική παρουσία στο πρόγραμμά τους, σε εκπομπές, ωστόσο μας έστειλαν κάποια απάντηση. Θα επισημάνουμε μερικά σημεία από αυτή την απάντηση του Τιτάνα στην διάρκεια της εκπομπής, τι λέει για όλα αυτά. Αλλά ο κύριος Φουρλάκης θα ήθελα να μας μιλήσει για τους συλλόγους τώρα που συμμετέχουν σε όλη αυτή την αντίδραση και πώς έχουν οργανωθεί. Καλησπέρα. Για μας ήταν ένα σοκ. Και αμέσως, ενώ θα έλεγε κανείς εν μέσω κορονοϊού δεν θα μπορούσαμε να αντιδράσουμε, επειδή ο Θεός λέει ο λαός αγαπάει τον κλέφτη, αγαπάει και τον νοικοκύρη, ήταν η καλύτερη εποχή μας να έχουμε τον χρόνο να αντιδράσουμε. Μαζεύτηκαν διάφοροι συλλογοί και μάλιστα είναι τόσο πολύπλευρη η ομαδικότητα που υπάρχει και από παντού, που προσπαθήσαμε πάρα πολύ στην αρχή για να το οργανώσουμε. Το βασικό μας πρόβλημα στην αρχή ήταν πώς θα οργανωθεί όλο αυτό το μεγάλο σχήμα. Και όμως μια χαρά τα πήγαν όλοι και το πρώτο σοκ ξεπεράστηκε εύκολα στην οργάνωση και στις κινήσεις μας. Κατευθείαν καταστρώσαμε σχέδιο όλοι μαζί και αρχίσαμε να δουλεύουμε πάνω στο κομμάτι που λέγεται αντίδραση του πολίτη. Θέλω να υπενθυμίσω πάρα πολύ ξεκάθαρα ότι ένας πολίτης αυτή τη στιγμή έχει ούτως ή άλλως το παρελθόν στη λέξη του εν λόγω εργοστασίου αρνητική σκέψη. Θεωρείται ότι μολύνεται όλα αυτά τα χρόνια και τώρα έχουμε φτάσει στο σημείο το κερασάκι στην τούρτα να χρησιμοποιήσουμε ακόμη ένα κομμάτι που θα μας δημιουργήσει προβλήματα στον τόπο μας. Και φυσικά θέλω να τονίσω ότι αφορά όλη τη Θεσσαλονίκη. Δεν αφορά την Δυτική Θεσσαλονίκη. Ο καπνός και ο άρας, ξέρετε, δεν λειτουργεί κατά τόπους. Στην Ευκαρπία, για παράδειγμα, που είναι το εργοστάσιο. Λειτουργεί σε όλη την πόλη. Λίγα χιλιόμετρα είναι η Καλαμαριά από τον Τιτάν. Συμπέρασμα, αφορά όλη την πόλη. Και γι' αυτό σιγά-σιγά και όλη η συλλογή δεν είναι μόνο από την τοπική περιοχή. Αρχίζει και εξαπλώνεται. Πάμε τώρα όμως τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που κάναμε ήταν γρήγορες κινήσεις και όσο μπορούσαμε πιο κομβικές. Δημιουργήσαμε ένα ψήφισμα που πάει απίστευτα καλά σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα,
Ξεκινήσαμε με 40 και τώρα είμαστε 116 και κάθε μέρα προστίθονται και αντιδράει ο κόσμος. Φτιάξαμε μια επιστολή, τη στείλαμε σε όλους τους βουλευτές του Κοινοβουλίου και τους λέγαμε ποιοι είμαστε και τι ζητάμε. Αναγκαστικά, θέλοντας και εμείς, απαντήσανε και μάλιστα γίνανε ερωτήσεις στη Βουλή και το θέμα κατευθείαν και γρήγορα τέθηκε στη Βουλή. Προσέξτε όμως κάτι. Κάποιοι βουλευτές, ακόμη και εδώ στη Θεσσαλονίκη, ακόμη και τις κυβερνητικοί βουλευτές, απαντήσαν γρήγορα και αυτοί. Αυτό δείχνει ότι είναι όλοι μαζί οι αντιδράσει σε αυτό το θέμα. Βέβαια, δεν σας κρύβω ότι μερικές δηλώσεις κάποιων, όχι μόνο από κυβερνητικές, γενικότερα κάποιες δηλώσεις, μας προβληματίζουν, γιατί λένε ότι ούτως ή άλλως, ελάτε, δείξτε μας πόσο καλοί είστε. Τι πόσο καλοί είστε. Δεν μπορούμε να το συζητήσουμε αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε έξω από το σπίτι μας αυτή τη στιγμή να καίνε απορρίμματα, να είναι τόσο έντονο το πρόβλημα και εμείς να λέμε ελάτε να το συζητήσουμε. Η πρωτοβουλία της καύσης, κατά της καύσης είναι ξεκάθαρη. Όχι στην καύση. Μάλιστα. Να δούμε πόσο επικίνδυνη, αν είναι για την υγεία των κατοίκων αυτή η καύση, να πάρουμε μια επιστημονική άποψη σε αυτό το σημείο. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον καθηγητή χημείας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κωνσταντίνο Φιτιάνο, ο οποίος νομίζω μπορεί να μας δώσει απαντήσεις σε στις ανησυχίες που έχουν οι κάτοικοι της περιοχής. Κύριε Φιτιάνο, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές του σταθμού σας. Κύριε Φιτιάνο, το ερώτημα τώρα που γεννάτε είναι επικίνδυνη η καύση απορριμμάτων RDF, αυτή λοιπόν που θα επιχειρηθεί από το εργοστάσιο του Τιτάνα και πόσο? Η απάντηση μου είναι καταφατικά ναι. Και θέλω αφήστε μου να σας κάνω μια εισαγωγή. Υπάρχει μια ευρωπαϊκή οδηγία από το 2003 που επιτρέπει στις μετοβιομηχανίες να καίνε αυτά τα υλικά, τα ανακυκλωμένα υλικά, τα RDF. Τα οποία όμως όταν ξεκινήσανε αποτελούνταν από χαρτόνι, ξύλο, χαρτί κτλ. Στην πορεία όμως υπάρχει μια διολίσθηση αυτής της οδηγίας με αποτέλεσμα σήμερα αυτά που καίγονται σαν RDF, ονομάζονται έτσι, είναι κατά 97% πλαστικά με την κωδική ονομασία 19-12-10, όπως και στον Βόλο που κάνανε αναλύσει ένα φορτίο, παραδέχθηκε η ίδια ΓΕΤ ότι πρόκειται και το 19-12-10. Άρα μιλάμε για καύση πλαστικών. Όταν λέμε RDF σήμερα είναι καύση πλαστικών κατά 97%, τα οποία περιέχουν και χλώριο και υδράργυρο. Μεν υδράργυρο σαν ποιητικός βγαίνει στην ατμόσφαιρα και είναι τοξικός. Οι δύο οργανικές ενώσεις με χλώριο, ως γνωστόν καρτικάτου, σχηματίζονται φουράνια και διοξίδες, ενώσεις κατεξοχήν καρκινογόνες και μεταλλαξιογόνες. Οι συνέπειες στην διεθνή βιβλιογραφία είναι γνωστές. Τι γίνεται τώρα? Αυτές οι διοξίδες μπορεί να καίγονται στο πρώτο στάδιο, καταστρέφονται, αλλά δημιουργούνται δευτερογενώς πριν από την έξοδο από το. Και η νομοθεσία λέει ότι επιτρέπονται 2 μετρήσεις στον χρόνο κτλ. Το θέμα είναι πολύ σοβαρό, διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Θεσσαλονίκη, με μια παλιότερη πανευρωπαϊκή μελέτη, ανακηρύχθηκε πρωτεύουσα της ατμοσφαιρικής ρήπανσης από 27 μεγαλοπόλεις της Ευρώπης, ειδικά την εκπομπή των αιωρούμενων σωματιδίων, PM10 και τα PM2,5. Τι σημαίνει αυτό? Είναι τα αιωρούμενα, εγώ τους αποκαλώ τους αόρατους δολοφόνους, έχουν διάμετρο μικρότερα από 2-2,5 μικρά. Τι σημαίνει? Ένα μικρό είναι 1/100 του μέτρου, να φανταστείτε την αόρατη. Επικάθονται στους βρόχους, έχουν την ίδια διάμετρο με τους βρόχους του πνεύμονα. Εκεί προκαλούν πνευμονοπάτες και καρκίνο του πνεύμονα. Επομένως, δεν χρειάζεται η Θεσσαλονίκη και ειδικά ο δυτικός τομέας που είναι επιπλέον επιβαρημένος λόγω κυκλοφοριακού φόρτου αλλά και λόγω συγκέντρωσης σχεδόν όλης της βιομηχανικής παραγωγής, δεν χρειάζεται μια επιπλέον πηγή ρήπανσης. Κύριε Φιτιάνο, με μια μέθοδο σύγχρονη δεν μπορούν αυτές οι εκπομπές να μην έχουν ρήπους? Γιατί το εργοστάσιο λέει πως δεν επηρεάζονται οι εκπομπές αερίων του εργοστασίου από την καύση των απορριμμάτων. Χρησιμοποιούν τέτοια μέθοδο που μπορούν, φίλτρα, δεν ξέρω τι άλλο. Να σας απαντήσω και σε αυτό. Μέχρι τώρα ξεφύγανε οι διασημετοβίες από το μασούτ, πήγανε στο πετκό και τώρα φτάσαν σε αυτά τα που καίνε τα πλαστικά. Τι γίνεται τώρα? Παλιά πληρώνανε 30 με 50 ευρώ τον τόνο σαν κάψιμο ύλη και τώρα αυτά τα RDF τους δίνονται και δωρεάν μεταφορικά, αλλά τους δίνουν και μια επιδότηση γύρω στα 50 ευρώ τον τόνο. Δηλαδή έχουν δωρεάν κάψιμο ύλη. Αυτό είναι το βασικό της μεταβιομηχανίας. Καταλάβατε? Ναι, από εκεί και πέρα, ξέρετε, επειδή υπάρχουν εργοστάσια σε όλη την Ευρώπη που καίνε αυτά τα RDF. Πρώτον, το βασικό για τη Θεσσαλονίκη και για τον Βόλο. Τα περισσότερα εργοστάσια είναι εκτός αστικού ιστού, εκτός
το λάβουν υπόψη τους ειδικοί, ότι διαφέρουμε σε αυτό το σημείο από το. Και το άλλο είναι μια υπουργή, αυτή η συμφωνία που υπογράφει τη βιομηχανία, μια καλών προθέσεων, ξέρω εγώ, ότι θα ελέγχονται, ότι η ποιότητα καυσίμων αυτό τον Ιούλιο. Είναι. Κοιτάξτε, υπάρχει τεχνολογία γι' αυτό, για τη δέσμευση, αλλά αυτό εφαρμόζεται κυρίως στα εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Όχι στις συμμετοβιομηχανίες. Δεν τους συμφέρει να επενδύσουν τέτοια τεχνολογία. Ένα είναι αυτό. Και το άλλο είναι ότι δυστυχώς και δεν υπάρχουν ελεκτικοί μηχανισμοί. Δηλαδή μετράνε διοξίνες. 2 φορές ποιος θα τους μετρήσει, ποιος θα τους ελέγξει αυτό το πέρα. Και επειδή και στην Ευρώπη που παρακολουθώ οι μετρήσεις είναι κάτω του ορίου, το 0,1 νάνογραμμ ισοδύναμης τοξικότητας ανά κυβικό μέτρο, αλλά εδώ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αν οργανοχλωρημένες ενώσεις διοξίνης έχουν προσθετική ιδιότητα. Και το άλλο που δεν λένε, έχουν 3 γραμμές παραγωγής στις μετροβιομηχανίες, δίνουν αναμεμονωμένη γραμμή παραγωγής, εδώ πρέπει να θρίζονται αυτές και να δίνουν σαν σύνολο. Εν πάση περιπτώσει, είναι πάρα πολλές οι λεπτομέρειες. Η γνώμη μου είναι ότι δεν χρειάζεται επιπλέον ρήπανση, είναι αρκετά ρηπασμένη και ειδικά ο δυτικός τομέας. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν περιπτώσεις που με αντίδραση των κατοίκων ύστερα από έντονες διαμαρτυρίες, εργοστάσια στη Σλοβενία και στην Ισπανία κλείσανε αυτά τις μετοβιομηχανίες που καίγανε αυτά τα υλικά. Μάλιστα. Μάλιστα, κύριε Φιτιάνο. Κατανοητά. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και η πολιτεία πρέπει να ενισχύσει με το δέοντα σεβασμό και προσοχή πάνω σε αυτό το θέμα. Μην ξεχνάμε ότι εκλείσαν σχεδόν 3 χρόνια αυτή η οργάνωση πολιτών που αγωνίζονται κάθε μέρα για τον Βόλο που έχει τρομερά προβλήματα ρήπανσης. Και από την μετοβιομηχανία και από την χαλιβουργία κτλ. Και έχουμε αυξήσεις θανάτων, εγκεφαλικά, καρκίνους κτλ. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ένα γενικό πρόβλημα που η πολιτεία πρέπει ότι. Ποιο είναι προτιμότερο εδώ πέρα, η αύξηση των εσόδων ή η προστασία της υγείας? Διότι αν λάβουμε άγγελοι σοβαρά σε αυτόν τον τόπο μια επιδημιολογική μελέτη και στατιστική μελέτη, θα αποδειχθεί ότι του λόγου του ασφαλείας, δηλαδή ότι σε περίοδο που έντονης ρήπανσης έχουμε αύξηση των εισαγωγών στα νοσοκομεία, αύξηση θανάτων. Εδώ δεν είναι μόνο σαν κόστος να υπολογίσουμε τους πρόωρους θανάτους, το κόστος νοσηλείας, τις χαμένες εργατόρες, τις επιπτώσεις στην υγεία, την υποτίμηση της γης και των ακινήτων της περιοχής και ούτω καθεξής. Οι συνέπειες είναι πάρα πολλές. Νομίζω σαν πρώτη προτεραιότητα στην Ελλάδα πρέπει να είναι η προστασία του περιβάλλοντος. Αυτό και η υγεία μας. Και η υγεία μας, και αυτό φαίνεται τουλάχιστον από την τελευταία πανδημία, ότι είναι κυρίαρχο η προστασία της υγείας. Κύριε Φιτιάνο, σας ευχαριστούμε θερμά για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή και για τη διαφώτιση που μας κάνετε ως επιστήμον, καθηγητής Χημείας και Περιβάλλοντος ο κύριος Κωνσταντίνος Φιτιάνος. Κύριε Σπάσο, πολύ ανησυχητικά αυτά που μας είπε ο κύριος Φιτιάνος, παρά τις διαβεβαιώσεις εδώ ότι από την πλευρά του εργοστασίου ότι η καύση γίνεται με τέτοιο τρόπο που δεν θα έχουμε ρήπους και μάλιστα λένε ότι αυτά οι υπολείμματα που θα γίνουν καύση σε άλλη περίπτωση θα πήγαιναν στην ταφή, έτσι, οπότε θα είχαμε ένα άλλο περιβαλλοντικό πρόβλημα, λέει το εργοστάσιο και οφείλουμε να βλέπουμε και αυτή την άποψη. Εσείς τι λέτε, κύριε Σπάσο? Κοιτάξτε, πραγματικά μείναμε ανοιχτό το στόμα και πολλά από αυτά τα ξέραμε. Νομίζω δεν υπάρχει πιο ειδικός από αυτό που ο καθηγητής προηγουμένως. Κοιτάξτε, για να καταλάβετε, ας πούμε, ότι ότι μας ειρωνεύονται κιόλας, μιλάω για τη μηχανία Τιτάνη προς τους κατοίκους. Έβγαλε πρόσφατα ένα ενημερωτικό site, γιατί όλη η ιστορία ξεκίνησε και γι' αυτό αντιδράσαμε, ότι έγινε μέσω κορονοϊού και δεν υπάρχει καμία ενημέρωση. Ενώ ξέρει καθολικά ότι η κοινωνία δεν θέλει, λέει όχι στην καύση. Δεν έγινε αυτή που λέμε δημόσια διαβούλευση, έτσι, όπου προβλέπεται στη συμφωνία. Που ο Τιτάνας στην ουσία εντός εισαγωγικών από 10 ξέρει, ας πούμε, ότι έχουμε παρουσιάσει και εμείς τις θέσεις μας, ότι δεν συμφωνούμε με την καύση για τους λόγους που είπε και πολλούς και ο κ. καθηγητής προηγουμένως. Και δεν ξέρω δηλαδή αυτό το πράγμα, πόσο παραπληροφόρησαν και συκοφαντικό αυτό που έκανε. Έβγαλε ένα site για να βγει από την υποχρέωση ότι εγώ ενημερώνω τους κατοίκους, λοιπόν, με τους συλλόγους κτλ. Και στην αρχή γελάσαμε. Μετά λέμε δεν μπορεί να μας κοροϊδεύουνε. Αλλά στη συνέχεια εκνευριστήκαμε γιατί έδειξαν αλαζονία. Όπου λένε ότι εμείς εδώ και τόσα χρόνια προστατεύουμε το περιβάλλον και της περιοχής, ότι αυτό κάνουμε για το καλό της κοινωνίας, της τοπικής περιοχής κτλ. Δεν τα πιστεύουμε αυτά εδώ πέρα. Σας είπα ότι 116 σύλλογοι μιλάνε και μόνοι τους. Ο καθηγητής μίλησε προηγουμένως μόνος. Εγώ θα σταθώ στον καθηγητή που είναι το επιστημονικό κομμάτι. Όταν 116 σύλλογοι που είναι σχεδόν όλοι οι σύλλογοι της περιοχής της Δυτικής Θεσσαλονίκης δείχνουν αυτή την αντίδραση, σημαίνει ότι δεν πιστεύουμε αυτά που λένε. Και εκτός αυτού,
Αν το πάμε και στο κομμάτι αυτό, πλέον μας έχει εκνευρίσει απίστευτα το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Πολιτεία, αν θέλετε, όπου κάθε 3 και λίγο θα πρέπει να ασχολούμαστε άτομα, δραστήρια και ενεργά που θα μπορούσαμε να προσφέρουμε από άλλους τομείς κτλ. Ο καθένας στην κοινωνία, στο κομμάτι που ασχολείται στο σύλλογό του, και καθόμαστε ασχολούμαστε αυτονόητα. Δηλαδή, κάθε 3 και λίγο παίρνει το Υπουργείο Περιβάλλοντος ένα χαρτί, ένα paper, λέει τι λέει αυτή η σειρά, τι λέει το τάδε άρθρο, δεν λέει ούτε χωροταξικά, ούτε την υγεία μας, ούτε αποστάσεις. Και να ξέρει και ο κόσμος ότι η Τάνας μέσα στον αστικό ιστό έχει άδεια υψηλής όχλησης. Αυτό δεν έχει κανένα εργοστάσιο στη Θεσσαλονίκη, για να καταλάβετε. Και μπορεί με αυτόν τον τρόπο να παίρνει όποια άδεια θέλει και απλά να βγαίνει να μας λέει εμάς ότι π.χ. σας ενημέρωσα. Επίσης, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μας εκνευρίζει πάρα πολύ. Επειδή παίζει και ένα μεγάλο παιχνίδι αυτό με τα αστικά απορρίμματα, γι' αυτό και προηγουμένως πραγματικά ήταν δίκαιο αυτό που είχαμε στο μυαλό, το είπε και ο κ. Φιτιάνος, ότι αντί να κάψουν κάποιο άλλο καύσιμο, το οποίο ρυπαίνει λιγότερο πραγματικά και μας έχει αναγκάσει εμάς η πολιτεία να καίμε, προκλητικά, αν ισχύουν αυτά που λέει, δηλαδή το κάνουν για να επιδοτούνται στην ουσία. Αυτό και μόνο είναι ντροπή. Και εκτός αυτό που ακούσαμε, γιατί τα RDF, όπως είπαμε, είναι αστικά απορρίμματα και ο Τάνας ισχυρίζεται, ας πούμε, γιατί έχει πει κατά καιρούς κάποια πράγματα, η πτάμενη τέφρα, που και αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα. Παρεμπιπτόντως, η ΜΕΑ Ανατολικού τομέα που θα παρήγαγε RDF, που είναι στην Ανατολική Θεσσαλονίκη, στη Θέρμη, ο κύριος Παπαδόπουλος, ο δήμαρχος εκεί, ισχυρίστηκε δημόσια ότι εγώ θέλω να παράγονται εκεί RDF, αλλά δεν θέλω γιατί ρηπαίνει το περιβάλλον η καύση. Κάτι θα ξέρει, είναι δήμαρχος. Και μάλιστα αυτό έγινε πες το καλοκαίρι. Η καύση δέχτηκε ότι Τάνας να την πάρει σαν σωτήρας της πόλης. Και μονάδα, ναι, παρακαλώ. Και ένα τελευταίο πάνω στο πράγμα είναι ότι, κοιτάξτε λίγο, η τέφρα αυτή ότι η Τάνας ισχυρίζεται, που είναι επικίνδυνη καθόλου η πτάμενη, ότι χρησιμοποιούν σαν υλικό. Δηλαδή, επιστρέφει όλα αυτά τα φουράνια, δοξίνες και βαρέα μέταλλα στα σπίτια μας. Λοιπόν, άρα εμείς σου λέμε όχι στην καύση αστικών απορριμμάτων στην ουσία, γιατί στην επόμενη, μετά από 2 χρόνια, πάλι θα κάνουν μια τροποποίηση και μπορεί να κάψουν και λιματολάφη και οτιδήποτε άλλο. Και τους λέμε όχι σε αυτό το πράγμα, τους λένε οι πολίτες ότι δεν θα περάσει τίποτα και θα κινηθούμε μαζικά, με μαζικές κινητοποιήσεις. Και μόλις λέξει η καραντίνα, αυτό ζητάμε τον κύριο Χατζηδάκη να κάνει αναστολή. Δηλαδή πρέπει να κάνει αναστολή για να σταματήσει τη διαδικασία και ίσως να σκεφτεί και κάποια πράγματα παραπάνω, όπως είναι αποσυφόρηση επιτέλους της περιοχής. Μάλιστα. Αυτό ζητάνε και οι δήμαρχοι, κύριε Σπάσο. Νομίζω και φυσικά και το Δημοτικό Συμβούλιο του Παύλου Μελά, στα διοικητικά όρια του οποίου είναι η τσιμεντοβιομηχανία, και θα δούμε τι κάνει η τοπική αυτοδιοίκηση. Αν μου επιτρέπετε. Κύριε Φουλάκη, να ακούσουμε πρώτα τον Δήμαρχο, τον Παύλου Μελά, τον κύριο Δεμουρτζίδη Δημήτρη, που έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, και θα ολοκληρώσουμε με εσάς από πλευράς των συλλόγων. Έχουμε τον Δήμαρχο. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα, κύριε Δεμουρτζίδη. Καλησπέρα σε εσάς, τους καλεσμένους σας και τους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, έχουμε εδώ περιγράψει την κατάσταση με την καύση απορριμμάτων που σχεδιάζει το Τιτάν, τις συνέπειες που μπορεί να έχει, και με τον κύριο Φιτιάνο, τον καθηγητή χημείας. Και λέμε τώρα, εσείς ως τοπική αυτοδιοίκηση, ως Δήμος και ως Δήμοι δηλαδή και της Δυτικής Θεσσαλονίκης, τι κάνετε, ποια είναι τα επόμενα βήματα για να αποτρέψετε κάτι επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία, που φαίνεται να είναι επικίνδυνο? Εμείς αρχικά κινητοποιήσαμε όλους τους συναδέλφους δημάρχους της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Φτιάξαμε ένα μέτωπο μαζί με τους 114 συλλόγους και τους πολίτες, οι οποίοι πραγματικά για άλλη μια φορά μπήκαν μπροστά σε αυτόν τον αγώνα. Κατορθώσαμε και πήραμε 2 ομόφωνες αποφάσεις και από την Περιφερειακή Ένωση Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας και από την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος. Και αυτό που ζητήσαμε αυτή τη στιγμή είναι αναστολή, γιατί δεν πρέπει να περνάει ένα τέτοιο θέμα εν μέσω πανδημίας και υγειονομικής κρίσης. Και φυσικά, όταν με το καλό επιστρέψουμε στην κανονικότητα, να γίνει μια διαβούλευση της τοπικής κοινωνίας με την εταιρεία, για να δούμε τι θα γίνει. Εμείς εδώ και 10 χρόνια έχουμε εκφραστεί ενάντια σε αυτήν τη λογική, δηλαδή στην καύση που επιθυμεί ο Τιτάνας. Ο Τιτάνας τις τελευταίες μέρες προσπαθεί με κάποια δελτία τύπου να μας δείξει κάποια βήματα ότι μας προσεγγίζει, αλλά θεωρώ ότι αυτά έπρεπε να γίνουν πολύ πιο πριν, και φυσικά όχι στην κατεύθυνση της καύσης, μια και πάντα τα δημοτικά συμβούλια ήμασταν αρνητικοί, έτσι, και κάθετα τοποθετούμασταν πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θεωρώ ότι είναι επιβεβλημένη η αναστολή, η οποία δυστυχώς ένα μήνα και κάτι μετά που ήρθε το έγγραφο στο Δήμο δεν έχει δοθεί ακόμα. Εμείς ετοιμάζουμε ένα υπόμνημα με αντιρρήσεις, το οποίο το έχουμε τεκμηριώσει, πιστεύω, αρκετά καλά, πέρα από νομικούς αλλά και με επιστήμονες που γνωρίζουν το θέμα.
Θα στείλουμε το επόμενο αυτό στο Υπουργείο και από εκεί και πέρα περιμένουμε ότι θα το λάβει σοβαρά υπόψη, γιατί είδαμε ότι στην τροποποίηση ΑΕΠ που κατέθεσε η εταιρεία έχει σοβαρές ελλείψεις. Πιστεύουμε λοιπόν ότι το Υπουργείο θα το λάβει σοβαρά και θα αναστείλει αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Αναμένουμε λοιπόν τα αποτελέσματα αυτών των κινήσεων, κύριε Δεμουρτζίδη. Σας ευχαριστώ θερμά. Έχουμε απευθυνθεί στην επιστημονική κοινότητα της πόλης και στο Πανεπιστήμιο και στον Ιατρικό Σύλλογο. Περιμένουμε και αυτοί να τοποθετηθούν ώστε να τεκμηριώσουν τις απόψεις μας και να είμαστε πιο δυνατοί στη διαβούλευση που ελπίζουμε ότι θα ακολουθήσει. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Κύριε Φουρλάκη, και τώρα λοιπόν, εσείς ποιες θα είναι οι επόμενες δράσεις? Σας ακούσαμε και από τον Δήμαρχο. Καταρχήν, η περισσότερη πληροφόρηση που ακούσαμε την ξέραμε. Δεν μπορούσαμε να τη μεταδώσουμε ακριβώς στους 116 και το έκανε μια χαρά σήμερα ο κ. Φιτιάνος. Αν ήμασταν οργισμένοι πριν από αυτό, φανταστείτε πώς θα λειτουργήσουν αυτή τη στιγμή οι σύλλογοι. 116 τρόπους αντίδρασης. Όχι θα βρεθούν κάποιοι τρόποι. Θα προσπαθήσουμε να επιλέξουμε πώς θα αντιδράσουμε από τους 116 τρόπους, θα έλεγα. Πλέον δεν είναι σκέτο-οργή, είναι τρόμος. Και να πω και κάτι άλλο, πολύ πιο απλό. Τι θα πω εγώ στα δυο μου παιδιά? Είμαι πατέρας. Τι θα πω στα δυο μου παιδιά? Ότι εντάξει, μπορείτε να ελεγχθείτε τον καρκίνο? Πώς θα τους κοιτάξω μετά από κάποια χρόνια? Πώς θα λειτουργήσω εγώ σαν πατέρας? Πώς θα μπορεί να λειτουργήσει ο μέσος άνθρωπος αν ελεγχθεί αυτή τη διαδικασία? Πώς θα μπορέσει ένας πολιτικός να πει το χρειαζόμασταν ή και δεν πειράζει, ας γινόταν έτσι και όλα μια χαρά, θα το κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερα? Πώς μπορεί να το πει αυτό ο άνθρωπος στην κοινωνία αυτή τη στιγμή? Πώς μπορεί να πάρει τέτοιο βάρος πάνω? Είμαστε οργισμένοι απίστευτα. Μάλιστα, κύριε Σπάσο. Λοιπόν, εδώ θα κλείσουμε αυτό το πρώτο κύκλο, θα έλεγα, με αυτό το θέμα και των συζητήσεων, γιατί έχει συνέχεια και έχει μέλλον και θα μας δοθεί ευκαιρία φυσικά να τα ξαναπούμε αφού θα παρακολουθούμε το θέμα. Στο σημείο αυτό να σας ευχαριστήσω θερμά. Ευχαριστώ τον κύριο Μιχάλη Σπάσο, τον κύριο Κώστα Φουρλάκη για την συμμετοχή, τον κύριο Στράτο Φουρλάκη, συγγνώμη. Έκανα λάθος και στο Facebook, κύριε Φουρλάκη, με το όνομά σας, ζητώ συγγνώμη. Ευχαριστούμε και τον καθηγητή, τον κύριο Φιτιάνο Κωνσταντίνο και τον Δήμαρχο Δημήτρη Δεμουρτζίδη για την συμμετοχή τους στην εκπομπή. Θα πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και θα έρθουμε να δούμε αν θα πάρει μέτρα τελικά η κυβέρνηση για να στηρίξει την οικονομία μας αυτό το διάστημα που έρχεται και που θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλφα Εξπρές Μακεδονίας. Κέντρο καθαρισμού χαλιών. Προτεραιότητα η εξυπηρέτησή σας. Ειδικότητά μας το καθαρό χαλί. Εξειδίκευσή μας οι πιο απαιτητικές περιπτώσεις από μια οικογένεια με παράδοση στο χώρο. Αλφα Εξπρές Μακεδονίας. Καθαρισμός, τίναγμα και φύλαξη όλων των τύπων χαλιών. Παραλαβή παράδοση στο χώρο σας. Μοναδικές προσφορές όλο το χρόνο και με προσιτές τιμές. Τηλέφωνο 2310 681 800 και στο www.alphaexpressmakedonia.gr. Αλφα Εξπρές Μακεδονίας. Ξεκάθαρα η πρώτη επιλογή. Excom. Ενεργειακά κουφώματα PVC και αλουμινίου από 350 ευρώ. Κουνουπιέρες, σίτες από 55 ευρώ. Θωρακισμένες πόρτες από 480, τώρα 380 ευρώ. Εσωτερικές πόρτες από 200 ευρώ. Ντουλάπες από 600 ευρώ. Κουζίνες από 160 ευρώ. Πτυσσόμενα καγγέλα ασφαλείας από 100 ευρώ. Σέρβις κουφωμάτων και ρολών. Αλλαγή κλειδαριάς παντός τύπου θωρακισμένης πόρτας. Αναλαμβάνουμε αντικατάσταση κουφωμάτων με το πρόγραμμα Εξοικονόμηση Κατοίκων. Excom, 28 Οκτωβρίου 42, πρώην Ιταλίας, Θεσσαλονίκη. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 834 611. ΟΣΔΕ Συνεταιριστική. Κοινοπραξία Αγροτικών Συνεταιρισμών Πιερίας. Για την υποβολή της δήλωσης του ΟΣΔΕ. Προστατεύει και εξασφαλίζει τα δικαιώματά σας υπεύθυνα, αξιόπιστα, σίγουρα. Με σεβασμό στον αγρότη, με το έμπειρο προσωπικό μας και την εγγύηση των συνεταιρισμών Πιερίας. Σαμσούς Καταρίνης. Μπορείτε να μας βρείτε στα συνεργεία μας, στα γραφεία των συνεταιρισμών Αιγίνιο Πιερίας, Αβέρο Φέξη, Λόφου Μιλιάς και Μοσκοποτάμου. Μαζί με τη δήλωση του ΟΣΔΕ μπορείτε να έχετε και πολλές άλλες υπηρεσίες, όπως αίτηση συνδεδεμένης ενίσχυσης, αίτηση εξισωτικής αποζημίωσης, μητρώου εισρωών εκροών, ενημέρωση μητρώου εγωπροβάτων, μεταβίβαση δικαιωμάτων, βιολογική γεωργία. Συζητήστε μαζί μας. Μαζί βρίσκουμε τις λύσεις με σεβασμό στα δικαιώματά σου. ΟΣΔΕ Συνεταιριστική. Η δική σου οργάνωση.
Κεντρικό κατάστημα Τέρμα Παναγία Σουμελά Κατερίνη, δίπλα στη Νέα Γέφυρα Πέλεκα. Τηλέφωνο 23 510 31 431. 8 τηλεφωνικές γραμμές. Και στην ιστοσελίδα μας www.osdasynetteristikii.com. Όσδα Συνεταιριστική, με σεβασμό στον αγρότη. Ο ΤΑΠ ολοκλήρωσε τη διαδρομή του και σύντομα θα μεταφέρει φυσικό αέριο. Αν ο αγωγός περνάει από το χωράφι σου, τηλεφώνησε πριν σκάψεις στη γραμμή επικοινωνίας στο 213 010 4500. Ζήτησε πληροφορίες, οδηγίες ή την παρουσία τεχνικών, υπόβαλε αναφορές ή παράπονα και μάθε ποιες εργασίες επιτρέπονται στις ζώνες περιορισμού. Αν συναντήσεις τον αγωγό ή σε οποιοδήποτε περιστατικό έκτακτης ανάγκης, σταμάτησε τις εργασίες σου και τηλεφώνησε αμέσως στο 210 555 0040. Γραμμή επικοινωνίας και αναφορών TAP και 24ωρη γραμμή έκτακτης ανάγκης TAP. Τηλεφώνησε πριν σκάψεις. Συνέχεια στην εκπομπή μας, κυρίες και κύριοι, για να δούμε, όπως είπαμε τώρα, ποια είναι τα μέτρα που σκοπεύει να πάρει και ήδη βέβαια έχει πάρει η κυβέρνηση για να αντιμετωπίσει την μεγάλη κρίση που διαφαίνεται να έρχεται στην οικονομία. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον βουλευτή πρώτης περιφέρειας Θεσσαλονίκης Νέας Δημοκρατίας, πρώην Υπουργό και Γραμματέα ομάδας του κόμματος, τον κύριο Σταύρο Καλαφάτη, ο οποίος, κύριε Καλαφάτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, εσάς, τις τηλεθεάτρες και τους ακροατές σας. Κύριε Καλαφάτη, έχετε πει και το έχω διαβάσει πως τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, έτσι. Γενικώς έχουμε μια διεθνής αναγνώριση ότι στα μέτρα περιορισμού της εξάπλωσης του κορονοϊού τα πήγαμε πάρα πολύ καλά ως χώρα. Το δείχνουν αυτό. Αλλά τώρα τι γίνεται? Κοιτάξτε, σίγουρα πάμε στην επόμενη φάση. Βρισκόμαστε σε μια γέφυρα, περπατάμε στην επόμενη μέρα, που είναι το κομμάτι της οικονομίας, της στήριξης στην επόμενη μέρα των επιχειρήσεων, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, των επαγγελματιών, των ελεύθερων επαγγελματιών, των εργαζομένων. Και νομίζω ότι και σε αυτό το βήμα θα πρέπει να πάμε με τις ίδιες αρχές που κινηθήκαμε μέχρι τώρα. Δηλαδή θα πρέπει τα υπουργεία, τα καθήλυνα αρμόδια υπουργεία να ανακοινώνουν τα μέτρα για τα οποία είναι έτοιμα να εφαρμόσουν, να κοιτάζουμε την εφαρμογή των μέτρων και ανάλογα με την αποτελεσματικότητα και την αποδοτικότητα των συγκεκριμένων μέτρων να προχωράμε και στην επόμενη κίνηση. Θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι υπάρχει καταρχάς ένα πεπερασμένο μέγεθος οικονομικό το οποίο μπορούμε να απορροφήσουμε και την επόμενη μέρα. Γι' αυτό έγινε και μία, αν θέλετε, εγκρατής διαχείρισης των μέτρων, που ήταν αποτελεσματική όμως, γιατί καταφέραμε μέχρι στιγμής να στηρίξουμε το 95% των ανθρώπων. Βεβαίως πάμε στην επόμενη φάση. Το κάναμε αυτό γιατί περιμέναμε ότι θα έρθει και η επόμενη φάση. Άρα η επόμενη φάση είναι στήριξη των επαγγελματιών, των ελεύθερων επαγγελματιών. Υπάρχει ένας διάλογος σε διαρκή εξέλιξη, μπορώ να σας πω, μεταξύ των αρμόδιων φορέων. Γνωρίζω και από εδώ πέρα, από τη Θεσσαλονίκη, από τον τόπο μας. Ακριβώς, έχουν κατατεθεί προτάσεις εδώ. Μιλήσαμε και με τον Εμπορικό Σύλλογο. Έχουν κατατεθεί συγκεκριμένες προτάσεις για την αντιμετώπιση της κρίσης. Οι οποίες και προωθήθηκαν και από μένα, μπορώ να σας πω, με την ευκαιρία, γιατί είχα και εγώ εκτεταμένη συζήτηση με τον Εμπορικό Σύλλογο και με τον πρόεδρο, τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη. Νομίζω με αυτόν βέβαια, με αυτόν. Ναι, και βεβαίως αυτές οι προτάσεις, οι οποίες έχουν μια βάση για να μπορέσει να στηριχθεί κυρίως το λιανικό εμπόριο και όχι μονάχα οι εμπορικές επιχειρήσεις, μικρομεσαίες επιχειρήσεις στο σύνολό τους. Σε έχω μεταβιβάσει και εγώ και με την, αν θέλετε, και με την ιδιότητα του Γενικού Γραμματέα Κοινοτικής Ομάδος. Όμως θα πρέπει όλοι μας να ξέρουμε ότι η επόμενη μέρα μπορεί να διαρκέσει και αρκετά λεπτά. Γι' αυτό και θα πρέπει να είμαστε και εγκρατείς, χωρίς να παραγνωρίζω την αγωνία των επαγγελματιών και των επιχειρηματιών. Ξέρω, συγγνώμη για το πρώτο προσωπικό, αλλά έχω την εικόνα, περπατάω στους δρόμους, ξέρω την αγωνία, παραδείγματος χάρη, των επιχειρηματιών της εστίασης. Φυσικά, βεβαίως. Χτες με άδειες καρέκλες διαμαρτυρήθηκαν και όπως φαίνεται οι άδειες καρέκλες θα διατηρηθούν και όταν ανοίξουν τα καταστήματα. Γι' αυτό. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι των μικρομεσαίων επιχειρήσεων που αφορούν στην εστίαση, στα καφέ μπαρ, ιδιαίτερα εδώ στην πόλη μας, όπου ένα μεγάλο κομμάτι της επιχειρηματικής δραστηριότητας και της οικονομικής δραστηριότητας αφορά ακριβώς αυτούς τους επαγγελματίες, αφορά πάρα πολλές οικογένειες. Νομίζω θα μπορούσα να πω
δεκάδες χιλιάδες οικογένειες εργαζομένων που ουσιαστικά στηρίζονται μέσα από τα μαγαζιά, τα καφέ, πάρ, την εστίαση στην πόλη μας. Και πιστεύω ότι και οι πρώτες κατευθύνσεις που δίνονται από την κυβέρνηση για μια διευθέτηση, παραδείγματος χάρη, των τραπεζοκαθισμάτων σε συνεργασία κυρίως με τις δημοτικές αρχές, δείχνουν τη βούληση και κυρίως δείχνουν ότι υπάρχει κατανόηση και αντίληψη από την πλευρά της κυβέρνησης για να μπορέσουν να δοθούν κάποιες λύσεις, ώστε πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, να μπορέσουμε στις πρώτες αυτές μέρες να σταθούμε στα πόδια μας, να σταθούν όσο γίνεται περισσότερες επιχειρήσεις στα πόδια τους. Να μπορέσουν δηλαδή το κόστος της συντήρησης ενός ανοίγματος, ενός μαγαζιού, να μπορέσει να είναι τέτοιο, ώστε να μπορέσει να υπάρξει και ένα κέρδος για να μπορέσει να καλύψει ο επιχειρηματίας τα έξοδα του μαγαζιού, το νερό, τους εργαζόμενους, τους 2, 3, 4 εργαζόμενους, τους 5 εργαζόμενους. Άρα θέλω να σας πω ότι η αντίληψη υπάρχει, καταλαβαίνουμε τι γίνεται στην αγορά, ξέρουμε ότι υπάρχει μεγάλη δυσκολία. Νιώθω ότι η κυβέρνηση όπως ήταν μέχρι τώρα, έτσι ήταν και άξιο. Είπατε ότι είναι περιορισμένα τα κονδύλια, να μην περιμένουμε από την Ευρώπη πολλά, κύριε Καλαφάτη. Κοιτάξτε, είναι πεπερασμένοι οι πόροι. Ένα μεγάλο, σε αυτό αναφέρθηκα. Αυτό. Ένα μεγάλο στοίχημα όμως που αφορά και εμάς και όλη την οικονομία της Ευρώπης έχει να κάνει ακριβώς με το πώς η Ευρώπη θα ανταποκριθεί στις προκλήσεις των καιρών. Πιστεύουμε, δίνουμε μάχη, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός προσωπικά πάνω σε αυτό, έχει βάλει, αν θέλετε, όλες τις δυνάμεις τους, έχει βάλει πλάτη για τη χώρα, προσπαθώντας, είναι από την πλευρά εκείνων που ζητάνε η επόμενη μέρα από την Ευρώπη η στήριξή της να έχει τη μορφή επιχορηγήσεων και όχι δανείων. Γιατί αν η Ευρώπη αποφασίσει να χορηγήσει να στηρίξει τις ευρωπαϊκές οικονομίες και συνεπώς και την ελληνική μέσω ουσιαστικά δανείων ακόμα και με καλούς όρους, αυτό δεν είναι μια λύση αποδοτική. Θα έχουμε μνημόνια μετά, κύριε Καλαφάτη, έτσι δεν είναι? Έχετε εμπειρία μεγάλη και θέλουμε να αποφύγουμε την άφηση του δημοσίου χρέους και να αποφύγουμε περιπέτειες τις οποίες μπήκαμε και ταλαιπωρηθήκαμε ιδιαίτερα εμείς οι Έλληνες, για να μην σας πω ότι ήμασταν οι μοναδικοί που ταλαιπωρηθήκαμε τόσο. Πώς σας το λέω, έτσι ήταν. Άρα, ναι, προσδοκούμε ότι θα υπάρξει μια ουσιαστική στήριξη με όσο γίνεται καλύτερους όρους από την Ευρώπη. Παλεύουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε επίσης το γεγονός ότι το ΕΣΠΑ, που είναι ένα μεγάλο εργαλείο αναπτυξιακό χρηματοδοτικό, έχει και μέσα από την κρίση και με τη δικιά μας, ας πούμε, αν θέλετε, πίεση, διαμορφωθεί και διαμορφώνεται με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην χρειάζεται ουσιαστικά καθόλου κρατική ενίσχυση, να είναι μονάχα ευρωπαϊκή πόρη. Υπάρχει το ζητούμενο ότι η αξιοποίηση πολλών ευρωπαϊκών προγραμμάτων και από άλλα υπουργεία, αναφέρομαι στο εσωτερικό, όπου 100.000, γιατί όταν μιλάμε για επιχειρήσεις και οικονομία, στο μυαλό μας πρέπει να έχουμε πρώτα τους εργαζόμενους. Οικονομία και επιχειρήσεις χωρίς εργαζόμενους δεν υπάρχει. Άρα και θα πρέπει να καταπολεμηθεί και η ανεργία. 100.000 θέσεις εργασίας, λοιπόν, τους επόμενους μήνες θα καλυφθούν αυτά τα προγράμματα κοινοφιλούς εργασίας και όχι μονάχα που εκπονούνται από το Υπουργείο Εσωτερικών και θα είναι οι εκτελεστικοί βραχίονες, κυρίως οι Δήμοι. Γίνονται λοιπόν προσπάθειες εμπροστοβαρείς και βεβαίως και προγράμματα του ΑΕ πάρα πολύ σημαντικά που επίσης αρκετές χιλιάδες συμπολιτών μας θα εφοληθούν από αυτά. Υπάρχει ένα τέτοιο πλέγμα που προσπαθούμε να στηρίξουμε ξανά μικρομεσαίους επιχειρηματίες, ελεύθερους επαγγελματίες και εργαζόμενους. Και βεβαίως στηρίζουμε και τις επενδύσεις. Τις μεγάλες επενδύσεις που και επενδύσεις σημαίνει μαζικές προσλήψεις και απασχόληση για πολύ κόσμο. Και κάτι τελευταίο, κύριε Καλαφάτη, επειδή είστε και βουλευτής της Θεσσαλονίκης και προωθείτε εδώ τα θέματά μας, στην αισιόδοξη προοπτική το συντομότερο θα βγούμε και από την πανδημία αυτή. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή ευχόμαστε να βγούμε. Έχουμε και τα έργα της υποδομών στην πόλη μας, έτσι. Με αυτά τι γίνεται, έχουν κολλήσει, θα προχωρήσουν, θα επανακινηθούν? Ό,τι υπάρχει στον προγραμματισμό της κυβέρνησης γενικά, αλλά και ειδικότερα στη Θεσσαλονίκη, δεν έχει. Ας πούμε, η κυβέρνηση έχει ένα μεταρρυθμιστικό πρόγραμμα που αφορά λιγότερη φορολόγηση για τις επιχειρήσεις και ισχυρές μεταρρυθμίσεις. Αυτό δεν θα σταματήσει. Κατά αναλογία και τα έργα υποδομής που έχουν και αναπτυξιακό χαρακτήρα, ιδιαίτερα στη Θεσσαλονίκη, δεν θα σταματήσουν. Οπωσδήποτε, αυτοί οι 2-3 μήνες ήταν ανασταλτικοί. Ακόμα και σε επίπεδο, αν θέλετε, υπηρεσιών. Αντιλαμβάνεστε ότι μονάχα οι δημόσιες
Ένας βασικός βραχίωνας γραφειοκρατίας, όταν εκ περιτροπής λειτουργούσαν μέχρι τώρα οι δημόσιοι υπάλληλοι και η λειτουργία, αντιλαμβάνεστε την βραδύτητα των ρυθμών. Αισιοδοξώ όμως και είμαστε εδώ πέρα, αυτά τα οποία έχουν δρομολογηθεί από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, να τα προχωρήσουμε και με τέτοιο τρόπο ίσως, ώστε να καλύψουμε και το χαμένο έδαφος. Υπάρχουν οι εκτιμήσεις ότι μετά το 2020, που θα είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά για την οικονομία, ας μην κρυβόμαστε, θα υπάρχει ύφεση μεγάλη, όμως υπάρχουν οι ίδιες εκτιμήσεις που λένε ότι το 2021 και μετά θα μπορέσει να υπάρξει μια ανάπτυξη η οποία θα δώσει την ευκαιρία να τρέξουν και πολλά έργα εδώ στην περιοχή μας, στη Θεσσαλονίκη και στη Βόρεια Ελλάδα. Ας το ευχηθούμε αυτό να γίνει, κύριε Καλαφάτη. Να σας ευχαριστήσω θερμά για την ενημέρωση που μας κάνατε, τη συμμετοχή στην εκπομπή και μακάρι να πάνε όλα κατευχήν. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Καλαφάτη, βουλευτή πρώτης Θεσσαλονίκης, γραμματέα κοινοβουλευτικής ομάδας Νέας Δημοκρατίας, πρώην Υπουργό. Και πάμε τώρα να δούμε τους αγρότες μας. Τους έχει χτυπήσει προφανώς και αυτούς ο κορονοϊός. Θέλω να πω όλες αυτές τις εργασίες που έχουν ξεκινήσει ήδη, καθώς έχουμε μπει στην ανθοφορία και φυσικά σε λίγο θα έχουμε και συγκομιδή σε πολλά προϊόντα. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής έχουμε τον κύριο Γιώργο Νάτσχιο, τον πρόεδρο του Αγροτικού Συνεταιρισμού ΣΕΠΚΟ. Κύριε Νάτσχιο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Φώτη. Για πέστε μας λοιπόν, ποιες είναι οι επιπτώσεις του κορονοϊού σε εσάς, στον αγροτικό τομέα, στον αγροτικό κόσμο? Πολλά τα προβλήματα, κύριε Κουτρουπάση, πάρα πολλά. Πάνω απ' όλα κλειστήκαμε μέσα, δεν μπορέσαμε να βγούμε στα χωράφια μας έξω στις δουλειές. Καθυστερήσαμε, μπαίνουμε πλέον στην καπνοφυτεία τώρα, τη μεταφύτηψη του καπνού, συγκομιδή, κεράσια, χρειαζόμαστε και εργάτες. Και ευτυχώς ο Υπουργός Γεωργίας με την πρόσφατη συνάντηση που είχαμε έδειξε πολύ κατανόηση στα προβλήματά μας και διαμέσου του Πρωθυπουργού κανονίστηκε με την Αλβανία να φέρουμε εργάτες, λίγο καθυστερημένα μεν, αλλά παλιά παρά ποτέ. Ναι, αυτό ήταν και το θέμα, το επόμενο και το κύριο που θα συζητήσουμε. Αυτό που λέτε λοιπόν, τελικά δεν έχετε χέρια για να μαζέψουν έτσι τα κεράσια, τα ροδάκινα, όλα αυτά στην Ηματία, όπως γνωρίζουμε. Αυτό οφείλεται στην απουσία έτσι χεριών εδώ στη χώρα μας ή στην απροθυμία, κύριε Νάτσιο? Δηλαδή θέλω να πω, μήπως υπάρχουν κάποιοι που είναι άνεργοι, ωστόσο δεν θέλουν να κάνουν χειρονακτικές εργασίες γης? Κοιτάξτε, κύριε Κουδουμάση, οι Αλβανοί, βασικά για τους Αλβανούς μιλάμε, οι άνθρωποι τώρα λόγω του κορονοϊού δεν μπορούσαν τα σύνορα να μπουν μέσα και ακόμα δεν είναι σίγουρο αν ναι, εντάξει, και για τους ντόπιους μίλησα. Αλλά... Για τους ντόπιους, ναι. Ναι, πέστε μου. Για τους ντόπιους δυστυχώς θα μπορούσαμε από το ΑΕΔ να ζητήσουμε άτομα, αλλά επειδή οι δουλειές που θέλουμε να απασχοληθούν είναι εξειδικευμένες, δεν μπορούν στην καπνοφυτεία, ούτε στη συγκομιδή του καπνού. Θα μπορούσαμε να μειώσουμε την ενεργεία μας διαμέσου των ΑΕΔ στον κάθε νομό να απασχολήσουμε, αλλά οι άνθρωποι που είναι στο ΑΕΔ είναι από άλλες ειδικότητες, δεν μας κάνουν για τη δουλειά που θέλουμε εμείς. Μάλιστα. Υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί. Θέλετε εισαγόμενους. Δεν έρχονται. Τα μεροκάματα πώς είναι καλά τα μεροκάματα ή και αυτός είναι ένας λόγος έτσι που ίσως αποτρέπει κάποιους να ασχοληθούν? Γιατί ζητούν, από ό,τι μαθαίνω, ζητάνε αύξηση του ημερομισθίου. Ζητάνε αύξηση, αλλά ο πρωτογενής τομέας αγρότες δεν έχουν περιθώριο πολύ, όχι πολύ θα έλεγα καθόλου δεν έχουμε, γιατί δεν είμαστε ανταγωνίσιμοι έναντι στην κοσμιοποίηση, στο εμπόριο γενικώς. Αυτά που παράγουμε δεν είμαστε χώρα μεγάλη σε αγροτικές εκτάσεις για να έχουμε λίγο δυνατότητα να ανταποκριθούμε. Το μεροκάματα αυτό που είναι 25 ευρώ στο 8ωρο, αυτό. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα, κύριε Νάτσο. Ας ευχηθούμε λοιπόν με αυτή τη συμφωνία που επήλθε και από τον Πρωθυπουργό να έχετε και τα χέρια και να μαζέψετε αρκετούς τόνους και να πάει και καλά η αγροτική οικονομία μας. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Νάτσιο, για τη συμμετοχή στην εκπομπή. Καλή συνέχεια να έχετε. Να είστε καλά, κύριε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρίες και κύριοι. Είδαμε ότι τα θέματα ίσως ήθελαν λίγο περισσότερο
χρόνο για να τα αναλύσουμε στον βαθμό που να έπρεπε, αλλά είχαμε κάποιες παρεμβάσεις στο ζήτημα ειδικά του Τιτάνα και χρωστάω και την απάντηση του εργοστασίου που λέει πως είναι αδειοδοτημένο από το 2014 για τη χρήση εναλλακτικών καυσίμων, συμβάλλει στην προστασία του περιβάλλοντος, ότι ακολουθεί την νομοθεσία, ότι έχει πλήρη τεκμηρίωση στο φάκελό του σχετικά με την τροποποίηση των περιβαλλοντικών όρων για την καύση των απορριμμάτων, ότι τηρούν τα εναλλακτικά καύσιμα αυστηρές προδιαγραφές και πρότυπα, ότι απασχολεί 300 εργαζόμενους συν άλλους τόσους προμηθευτές και γύρω από την τσιμεντοβιομηχανία εδώ στην Ευκαρπία, ότι έχει ιστορία 117 χρόνων και είναι από το 1962 εδώ χωρίς να δημιουργεί προβλήματα και άλλα αρκετά στοιχεία που μας έδωσε, ώστε 70.000 τόνοι, λέει, απορριμμάτων έχουν εξαλειφθεί από την εταιρεία. Αυτά λέει στην απάντησή της σχετικά με το θέμα αυτό του Τιτάνα και της καύσης, το οποίο θα επαναφέρουμε σε επόμενη εκπομπή, όπως και όλα τα ζητήματα που αφορούν εδώ τις τοπικές κοινωνίες στην περιοχή εμβέλειας του Europe, κυρίες και κύριοι, στην Κεντρική Μακεδονία. Αυτός είναι ο ρόλος άλλωστε και των μέσων ενημέρωσης και φυσικά και αυτή η εκπομπή εκεί αποσκοπεί να ακούγεται η δική σας φωνή. Επικοινωνήστε μαζί μας μέσα από τα μέσα δικτύωσης που έχουμε και από το Facebook και από τους τηλεφωνικούς αριθμούς και από το mail, ούτως ώστε να διαμορφώνουμε και μαζί και την θεματολογία των επόμενων εκπομπών, να είμαστε γεροί, υγιείς, να προσέχουμε, να φοράμε τις μάσκες εκεί που πρέπει, τα γάντια, να πλένουμε τα χέρια μας, ό,τι μας λένε οι ειδικοί, και να μπορούμε να τα λέμε εδώ άμεσα, έτσι από αυτή την εκπομπή. Ευχαριστώ τον σκηνοθέτη Αντώνη Καλογιάννη που κατέβαλε τα μέγιστα, ούτως ώστε να αντιμετωπίσουμε και κάποια τεχνικά προβλήματα που ίσως να μην εσείς καταλάβατε, αλλά τα είχαμε, όπως την επικοινωνία και με τον κύριο Καλαφάτη θα είχαμε Skype και όλα αυτά. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά στα ζωντανά και έτσι να είμαστε πάντα σε ζωντανή και άμεση εκπομπή. Ευχαριστώ φυσικά και τον Διευθυντή Προγράμματος Βασίλη Κιζοδήμο και τον Εμπορικό Διευθυντή, τον κύριο Νίκο Τζιμπούκα, και ξανασυνεχίζουμε λοιπόν εδώ. Σας ευχαριστώ και όλους εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές. Πάμε για δελτίο ειδήσεων. Καλό σας βράδυ. Αλφα Εξπρές Μακεδονίας. Κέντρο καθαρισμού χαλιών.